Και ξεκινάμε το κλάδεμά μας. Όπως βλέπετε, το δέντρο αυτό στερείται από ένα βασικό επικόρυφο οφθαλμό. Ίσως αυτό το κλαδί θα μπορούσε να γίνει η κορυφή. Οπότε βάσει αυτού του κλαδιού εμείς θα προσπαθήσουμε να διαμορφώσουμε το υπόλοιπο δεντράκι. Σε πρώτη φάση αυτό που θα κάνουμε είναι να έρθουμε εδώ χαμηλά. Όπως βλέπετε, και να αφαιρέσουμε αυτές τις πολύ μικρές παραφιάδες και τους πολύ μικρούς πλευρικούς βλαστούς που βρίσκονται πολύ χαμηλά στο δέντρο μας. Αφαιρώντας όλα αυτά τα μικρά που βλέπετε, θα δώσουμε τη δυνατότητα στο δέντρο, μιας και μπαίνουμε στην ανοιξιάτικη περίοδο, να μεταφέρει όλους τους χυμούς και όλα τα θρεπτικά συστατικά κατά την έναρξη της ανθοφορίας από τη ρίζα σε αυτούς τους βλαστούς, στους οποίους εμείς θέλουμε να δώσουμε πλευρική ανάπτυξη και άρα πλευρική ανάπτυξη της ρίζας. Αυτά τα ολίγα για σήμερα, ελπίζω να βοηθήσαμε.